Vlogster Day 8. Σήμερα φτιάχνω μία ονειρεμένη πρασομακαρονάδα, η οποία και γρήγορη είναι, σε 15 λεπτά ετοιμάζεται, και πανεύκολη είναι, όλα τα βάζουμε σε μία κατσαρόλα και εντανώς τιμή είναι. Και φυσικά νηστίσιμη. Αν σου άρεσε το βίντεο που μόλις είδες, μπορείς να κάνεις ένα like, κάνε subscribe εδώ στο κανάλι μου στο YouTube για να βλέπεις όλες τις νηστίσιμες συνταγές που ανεβάζω και πάτα και το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω κάτι καινούριο. Μέχρι την επόμενη φορά, σε φιλώ!